Και ερχόμαστε στον Κυριάκο Μιχαηλίδη, ο οποίος είναι ανώτερος θεραπευτής μεθόδου διακοπής καπνίσματος Allen Carr. Μου επιτρέπει να σου μιλάω στον ελληνικό και να μιλάμε στον ελληνικό για να διευκολυνόμαστε, γιατί τον ξέρω, γιατί έχω περάσει και εγώ από τα χέρια του. Εγώ ήμουν ξεροκέφαλος. Λοιπόν, Κυριάκο, εγώ ξέρω τη μέθοδο. Πριν πάμε, γιατί και σας το παρουσιάζω τώρα, μου πεις το ξέρεις και μας τον έφερες. Όχι, επειδή τον ξέρω και ξέρω πώς γίνεται και πώς λειτουργεί το πράγμα, πιστέψτε με ότι αξίζει να ακούσετε τι γίνεται. Πώς να κάνουμε την εισαγωγή, να μην την κάνω εγώ και να κάνω μπάχαλο. Ίσως να ξεκινήσουμε με αυτόν το. Είναι εύκολο να σταματήσει το κάπνισμα, είναι δύσκολο. Μπράβο. Ναι, το έχουμε. Πόσο εύκολο να κόψουμε το κάπνισμα, το έχουμε βάλει και τιτλάκι. Η απάντηση είναι ότι είναι εύκολο, δεδομένου ότι προσεγγίσουμε το θέμα με τον σωστό τρόπο. Και για να το κάνουμε αυτό, πρέπει πρώτα να κατανοήσουμε το πρόβλημα. Όσον αφορά το κάπνισμα, το πρόβλημα είναι διπλό. Έχουμε στη μία μεριά το σωματικό εθισμό στην νοικοτήνη, που αυτό είναι αμιληταίο να σκεφτούμε ότι στις 48 ώρες αυτή αποβάλλεται από το σώμα, οπότε δεν είναι ιδιαίτερο πρόβλημα. Και στη άλλη μεριά έχουμε αυτόν το ψυχολογικό εθισμό, όπως το ονομάζουμε, είναι αυτή την επιθυμία που έχει ο καπνιστής να καπνίζει. Και εδώ είναι που πρέπει να επικεντρωθούμε. Η πεποίθηση που επικρατεί ότι η διακοπή του καπνίσματος είναι κάτι δύσκολο, είναι γιατί όλες οι μέθοδοι που κυκλοφορούν στην αγορά, είτε πρόκειται για υποκατάστατα, είτε για βελονισμούς, είτε για λέιζερ, είτε για οτιδήποτε άλλο, είτε καθαρά με τη θέληση του καπνιστή, αγνοούν αυτόν τον ψυχολογικό εθισμό. Επικεντρώνονται όλες στο σωματικό, με αποτέλεσμα ο καπνιστής να νιώθει στερημένος εβδομάδες, ακόμα και μήνες μετά που έχει σταματήσει το κάπνισμα. Νομίζω πολλοί θα συσχετιστούν με αυτό που λέω. Οπότε χρειάζεται ψυχολογική διαδικασία. Αυτή την ακριβώς τη ψυχολογική διαδικασία παρέχει η μέθοδος του Allen Carr, η οποία προσπαθεί να εξηγήσει στους καπνιστές γιατί πραγματικά καπνίζουν. Σε αντίθεση με άλλες μεθόδους που λένε μην καπνίζετε γιατί θα πάθετε καρκίνους, γιατί θα πάθετε το ένα το άλλο. Εξηγεί γιατί πραγματικά καπνίζουν, εξηγεί πώς δουλεύει ο εθισμός, είτε αυτός είναι ο σωματικός, είτε είναι ο ψυχολογικός, και αφαιρεί ακριβώς αυτή την επιθυμία που έχει ο καπνιστής να καπνίζει. Αυτό τώρα, πιστέψτε με, και δεν είναι θέμα διαφήμισης. Επειδή το έζησα, το έκανα, το ένιωσα αυτό το πράγμα. Το πέρασα. Θα μου πεις τώρα καπνίζεις, καπνίζω. Αλλά σας είπα, εγώ είμαι ξεροκέφαλος, γιατί πήγα τη μία φορά με τον Ανδρέα τον Δημητρόπουλο, δεν με άφηνε να παρακολουθήσω. Έτσι, τι σκονάκια μου γράφει από εδώ από εκεί, οπότε χρειάζεται να είσαι προσιλωμένος σε αυτά που γίνεται. Αλλά θέλω να πω ότι ένιωσα την απέχθεια. Μου έτυχε 2-3 μέρες μετά το σεμινάριο να πάω στο περίπτερο και να πάρω εφημερίδα και να δω άνθρωπο να παίρνει τσιγάρα και να τον λυπάμαι. Και λέω, δεν μπορεί. Είμαι τόσο βλαμμένος που άλλαξε το μυαλό μου, ας πούμε, τόσο πολύ. Πώς γίνεται, πώς επιτυγχάνεται αυτό το πράγμα? Είναι καθαρά θέμα αντίληψης. Δηλαδή, στο μυαλό του καπνιστή υπάρχει μια διαμάχη, έτσι, μια πάλη. Στην μια πλευρά είναι τα μειονεκτήματα του καπνίσματος, στην άλλη είναι τα πλεονεκτήματα. Και είναι συνεχώς μέσα σε αυτήν την πάλη. Και θέλω να σταματήσω το κάπνισμα και δεν θέλω. Και το απολαμβάνω και το μισώ. Οπότε αυτό που κάνει αυτή η μέθοδος προσπαθεί να βγάλει τον καπνιστή από αυτήν την διαμάχη που έχει στο μυαλό του, προσπαθεί να τον κάνει την πραγματικότητα. Γιατί δεν μπορεί να είναι και τα δύο, σίγουρα. Οπότε βλέποντας την πραγματικότητα, αυτομάτως αλλάζει και η αντίληψη και το βρίσκει εύκολο. Μπορούμε τώρα να κάνουμε κάτι στους τηλεθεατές? Μπορείς να τους μιλήσεις όπως μας μιλούσες πολύ ωραία και παίρναμε το νόημα. Να τους πούμε κάτι τώρα σε αυτούς που καπνίζουν, να σε προσέξουν για ένα λεπτό. Είναι δύσκολο αυτό το πράγμα και αν το έκανα δεν θα μπορούσα να αποδώσω και το μήνυμα. Είναι απομονωμένα. Απλά να αναφέρω έτσι ένα-δύο παραδείγματα που δείχνουν αυτή τη σύγχυση. Στην αρχή του σεμιναρίου, ας πούμε, υπάρχουν κάποια ερωτηματολόγια, τα οποία συμπληρώνει ο καπνιστής. Σε εκείνα τα ερωτηματολόγια φαίνεται καθαρά αυτή η διαμάχη που λέω. Δηλαδή, μια ερώτηση είναι, ας πούμε, ποιος είναι ο λόγος που θέλετε να σταματήσετε, και γράφει κάποιος με ελέγχει, με σκλαβώνει, ας πούμε, το κάπνισμα, και αμέσως από κάτω λέει καπνίζω γιατί είναι επιλογή μου, ναι ή όχι. Και βάζει ναι. Δεν μπορεί να είσαι σκλαβωμένος και να έχει και επιλογή. Υπάρχει και μια διαμάχη. Σωστό. Όφελος από το κάπνισμα κανένα. Και από κάτω με βοηθά στο να αποφύγει το άγχος, με βοηθά να χαλαρώνω. Δεν γίνεται να είναι και τα δύο. Οπότε, το άλλο το ωραίο που μου είχε κάνει εντύπωση και έχεις δίκιο σε αυτά που μας είχες πει είναι ότι επικρατεί αντίληψη ότι με το τσιγάρο έχω νεύρα, έχω άγχος, ανάβεις το τσιγάρο και σου περνάει. Ναι. Και είχες φέρει ένα παράδειγμα ότι. Στην πραγματικότητα το κάπνισμα αυξάνει την πίεση. Ναι. Όταν κάποιος πιάσει την πίεση των παλμών του και καπνίσει ένα τσιγάρο και το ξαναπιάσει, θα είναι σαφώς αυξημένο. Δεν μπορεί να σε χαλαρώσει αυτό. Αλλά έχεις φέρει ένα παράδειγμα ότι πώς είναι δυνατόν να το καπνίσεις μετά το σεξ, ήταν που σε χαλαρώνει. Όχι, έλεγα εγώ σαν καπνιστής, γιατί είμαι εγώ καπνιστής, να το πούμε γι' αυτό. Τώρα by the way, έχεις κανένα τσιγάρο να ανάψουμε. Αυτό που έλεγα είναι ότι δεν μπορούσα ποτέ να καταλάβω σαν καπνιστής, γιατί να θέλω το τσιγάρο το πρωί που ξυπνούσα για να μου δώσει ενέργεια να πάω δουλειά, ας πούμε, και η ώρα 6 που σχόλια να πει ένα σπίτι μου, να θέλω πάλι το τσιγάρο για να με βοηθήσει να χαλαρώσω.
Πώς είναι δυνατόν το ίδιο αντικείμενο να μου προσφέρει το αντίθετο ακριβώς πράγμα? Είναι μέσω μικρών συνειδητοποιήσεων και συνειρμών που αλλάζει η αντίληψη του καπνιστή και βλέπει την πραγματικότητα. Πες μας και άλλα τέτοια. Σε συνειρμούς είναι καλό, πιστεύω. Πιάνει το μήνυμα. Αυτό το πιάνω εγώ τώρα. Αν ήταν έτσι εύκολο, δεν θα είχαμε δουλειά. Ναι, όχι, οι συνειρμοί βοηθούν να καταλάβουν. Πρέπει να δει κάποιο αυτή τη διαδικασία. Είναι πράγματα. Όταν τέλειωσα εγώ που ήρθα και παρακολούθησα και μου λέγανε, μα τι σου είπε? Και προσπαθώ να του εξηγήσω ότι δεν μου είπε τίποτα το καινούριο. Ναι. Δεν άκουσα κάτι που να πω, wow, αυτό δεν το ήξερα. Αλλά είναι ότι συνειδητοποιείς πόσο ηλίθιος είσαι. Είναι τόσο απλό. Είναι η συνειδητοποίηση της ηλιθιότητας του καπνιστή. Αυτό το λέω οποίο πολύ. Δεν ασχολούμαστε δηλαδή. Γιατί καπνίζουμε και δεν κάθεσαι να ασχοληθείς τώρα. Μα τι κάνω? Ναι. Αυτό το λέμε πολύ, ότι με ρωτάνε τι σας είπαν εκεί 5 ώρες και δεν μπορώ να το εξηγήσω. Και ο λόγος είναι απλός. Να πούμε καταρχήν ότι πρόκειται για σεμινάριο εκεί 5 ώρων, αλλά δεν είναι εκπαιδευτικό σεμινάριο από την άποψη ότι θα πάμε εκεί να μάθουμε πράγματα. Είναι πράγματα τα οποία ήδη λίγο πολύ τα γνωρίζει ο καπνιστής, απλά είναι αυτές οι συνειδητοποιήσεις, αυτά τα κλικ στο μυαλό. Γι' αυτό κάποιος δεν μπορεί να εξηγήσει και να πει πράγματα. Είναι μέσω μικρών ή μια σειρά μικρών παραδειγμάτων, σαν αυτά που έλεγα προηγουμένως, που αλλάζει σιγά σιγά αντίληψη και έρχεται ο καπνιστής να δει την πραγματικότητα. Γιατί αυτή η πεποίθηση που επικρατεί και αυτή η εικόνα που έχει και από την κοινωνία και από άλλους καπνιστές και από τις καπνομηχανίες είναι λανθασμένη. Τι γίνεται γενικά, το κράτος βοηθάει για να κόψουμε το κάπνισμα? Το κράτος, η μέθοδος που παρέχει στους καπνιστές να σταματήσουν το κάπνισμα είναι υποκαταστάτα νοικοτήνης μέσα των νοσοκομείων, τα οποία είναι αυτό που έλεγα και προηγουμένως, δεν έχουν την αποτελεσματικότητα που θα πρέπει να έχουν, για τον λόγο ακριβώς ότι στοχεύουν στο σωματικό εθισμό στην νοικοτήνη και όχι στο ψυχολογικό που είναι, όλα εκεί είναι, σωστά, που είναι στο μυαλό. Αξίζει να πω ότι και από μελέτες του Υπουργείου Υγείας, περίπου 60% για να πω στατιστικά, 60% των καπνιστών του 2003 σε μελέτη του Υπουργείου Υγείας δήλωναν ότι θέλουν να σταματήσουν το κάπνισμα. Σήμερα, αντί 2010, νομίζω αυτός ο αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος από 60%. Οπότε θέλουν οι καπνιστές να σταματήσουν και το βλέπω και εγώ από την εμπειρία μου. Πρέπει να τους παρέχουμε και με μια μέθοδο ή με έναν τρόπο τέλος πάντων να τους βοηθήσουμε να πετύχουν αυτόν τον σκοπό. Να σου πω και αποτελέσματα σε πόσες μέρες βλέπω? Σε πόσες μέρες? Ναι, μήνες, χρόνια, ξέρεις. Δηλαδή, κόβω το κάπνισμα σήμερα. Τάκ, μαχαίρι. Σε 2-3 μέρες αρχίζουν τα ωφέλη. Δηλαδή, σε 2-3 μέρες θα επανέλθει η αίσθηση της γεύσης, η αίσθηση της οσμής, θα μπορείς να πνέσεις καλύτερα, θα ξυπνάς το πρωί πιο ελαφρύς. Αυτό είναι φοβερό με την αίσθηση της γεύσης. Θέλω να το πω, μου κάνει φοβερή εντύπωση. Ναι. Κάθε Σαββατοκύριακο πήγαινα στην πεθερά μου και τρώω. Έτσι. Λοιπόν, και ένα από τα αγαπημένα μου φαγητά είναι να βάζει αρνάκι στο φούρνο με πατάτες ή κάτι τέτοιο. Λοιπόν, 2 χρόνια, σερί, συχνά πηγαίναμε και έτρωγα συχνά το συγκεκριμένο φαγητό. Μόλις έκοψα το κάπνισμα, 3 μέρες το είχα κόψει και πηγαίνω στην πεθερά και τσιμπάω μια πατάτα. Και της λέω, μα έχεις βάλει κανέλα, μου φαίνεται ήταν. Μου λέει ναι. Κράτησε, λέω, πώς σου ήρθε να βάλεις κανέλα στις πατάτες? Μου λέει, πάντα βάζω. Δεν το είχα πάρει πρέφα ότι 2 χρόνια έτρωγα και μύριζε αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι μέσα σε 2 μέρες, τώρα 3, όχι χρόνια. Είναι απίστευτο. Ή το τι έπιανε η μύτη, ας πούμε, και τώρα έχω την αίσθηση ότι δεν έχω όσφρηση. Ενώ κόβεις το κάπνισμα και αλλάζει όλο το σύστημα. Ναι. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους, για να δώσω ακόμα ένα έτσι μικρό παράδειγμα, που επικρατεί αυτή η επίθεση με το βάρος, ότι οι καπνιστές βάζουν κιλά. Ναι, βάζουν κιλά. Εγώ έβαλα. Βάζουν κιλά, εξαρτάται πώς θα κόψει κάποιος το κάπνισμα. Αν το κόψει με μια μέθοδο που δεν στοχεύει στο ψυχολογικό εθισμό και ο καπνιστής σταματά και νιώθει στερημένος, πιστεύει ότι κάνει μια προκαθυσία, αυτομάτως θα ψάξει υποκατάστατο. Και το πιο κοντινό υποκατάστατο είναι το φαγητό. Και λόγω πολλών άλλων παραγόντων, μικρών παραγόντων που συντρέχουν ταυτόχρονα, ένας από αυτούς είναι και η γεύση. Διότι το φαγητό δεν έχει καλύτερη γεύση, οπότε ο καπνιστής τρώει λίγο παραπάνω. Μάλιστα. Κυριάκο μου, επέτρεψε μου να βάλουμε μια ανωτελεία. Λέγαμε για τα ωφέλη μετά που βλέπεις αμέσως μόλις κόψεις το κάπνισμα κτλ. Υπάρχουν άνθρωποι που ρωτώ εγώ ότι άμα καπνίζεις, ναι. Κάνουμε βλακεία, λέω. Βάζω και δεν είναι αυτό μέσα. Λέει ναι. Θες να το κόψεις? Όχι. Ναι. Ενώ γνωρίζουν, τι γίνεται, αυτός ο άνθρωπος μπορεί να κόψει το κάπνισμα? Η προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν υπάρχει καπνιστής στον πλανήτη που δεν θέλει να σταματήσει το κάπνισμα. Αυτοί που λένε ότι δεν θέλουν είναι αυτοί που είτε δοκιμάσαν πάρα πολλές φορές με λανθασμένους τρόπους και έχουν τόση μεγάλη απογοήτευση που νομίζουν ότι πλέον δεν υπάρχει περίπτωση να πετύχω αυτό το πράγμα. Οπότε το πήραν απόφαση και λένε δεν θέλω να σταματήσω. Είτε είναι αυτοί που ακούν από
τους γύρω τους πόσο δύσκολο είναι, οπότε σου λέει καλύτερα μην πω στον φόβο. Βλέπω άτομα που δεν έχουν ιδιαίτερη επιθυμία να σταματήσουν το κάπνισμα, γιατί έρχονται από εταιρείες. Γίνονται και εταιρικά αυτά τα σεμινάρια για εταιρείες που επιθυμούν να σταματήσουν το προσωπικό τους. Εμάς, δόξα τω Θεώ, μας έστειλε το σήμα, το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Πολύ καλό που μας έκανε. Οπότε είναι άτομα που έρχονται που δεν το πήραν ιδιαίτερη απόφαση. Δηλαδή έρχονται έτσι σε ένα σεμινάριο, το παρέχει η εταιρεία, πάμε να δούμε τι γίνεται, ας πούμε, και σταματούν στο τέλος. Διότι αλλάζει αυτή η αντίληψη και καταλαβαίνουν. Για να μην ειλικρινής, και εγώ κάπως έτσι. Να δω τι γίνεται από περιέργεια, ξέρεις. Λοιπόν, βοηθάει αν κάποιος το επιθυμεί να σταματήσει. Εάν το επιθυμεί, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μην ανησυχείτε, θα πληρωθείτε πρόστιμα και θα κάνετε καλό στην υγεία σας πάνω απ' όλα. Θα αλλάξει η ζωή σας ριζικά. Σε ευχαριστούμε, Κυριάκο, πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας.